Και να, αδερφέ μου, που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα κι απλά. Και να, αδερφέ μου, που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα κι απλά. Καταλαβαινόμαστε τώρα, καταλαβαινόμαστε τώρα, δεν χρειάζονται περισσότερα. Καταλαβαινόμαστε τώρα, καταλαβαινόμαστε τώρα, δεν χρειάζονται περισσότερα. Και να, αδερφέ μου, που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα κι απλά. Και να, αδερφέ μου, που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα κι απλά. Αγαπητοί μου συμπολίτες, θα ήθελα με την σειρά μου και εγώ ως πολίτης και όχι ως δημοσιογράφος μέσα από αυτό το βίντεο να σας καταθέσω τη δική μου άποψη σε μια πραγματικά κατάθεση ψυχής για τις αυτοδιοικητικές εκλογές του Μαΐου του 2019. Καταρχήν θα ήθελα για αρχή να ευχαριστήσω σαν εφημερίδα και με όλη μου τη συντακτική ομάδα όλους τους υποψήφιους δημάρχους και τους πέντε για την στήριξη που δείξανε για ακόμη μια φορά και την επιλογή τους στην δική μας εφημερίδα, ώστε να διαφημιστούν, να βγάλουν τις δικές τους προγραμματικές δηλώσεις, να δημοσιοποιήσουν τα δελτία τύπου τους και το κυριότερο να καταθέσουν την άποψή τους ώστε οι αναγνώστες μας να έχουν ένα ευρύτερο φάσμα ενημέρωσης για αυτά που θέλουν να κάνουν για τον τόπο μας. Αυτό μας τιμά γιατί πάντα λειτουργούσαμε αμερόληπτα και αντικειμενικά και μπορούμε να πούμε ότι μας ανακουφίζει ώστε να βασιστούμε στην δική μας αρχή και άποψη ότι οι δημοσιογράφοι δεν πρέπει να νύπτουν τα σχήρας ως άλλοι πόντιοι πιλάτη, αλλά να καταθέτουν και οι ίδιοι ως πολίτες τη δική τους άποψη για τα κοινά όταν ζουν με όλον αυτόν τον κόσμο και με όλον αυτόν τον κόσμο παλεύουν και μάχονται. Έτσι λοιπόν, όπως το 2014 κατέθεσα την άποψή μου και στήριξα τον υποψήφιο δήμαρχο Ελασσόνας, τον Βασίλη τον Βαρνά, στον πρώτο γύρο και στον δεύτερο γύρο τον υποψήφιο δήμαρχο Ελασσόνας τότε και σημερινό δήμαρχο Νίκο Ευαγγέλου, έτσι και σήμερα για το 2019 σας καταθέτω τη δική μου άποψη ως πολίτης και μόνο. Η απλή αναλογική μας δίνει το δικαίωμα να στήσουμε σε δύο κάλπες δύο διαφορετικές προτιμήσεις, αν δεν θέλουμε να είμαστε απλά σε ένα συνδυασμό και στις δύο κάλπες, σε τοπικό και κεντρικό ψηφοδέλτιο. Έτσι λοιπόν, στο τοπικό ψηφοδέλτιο της Ελασσόνας, όπου είμαι πολιτογραφημένος, θα στηρίξω τον συνδυασμό του υποψηφίου δημάρχου Νίκου Γάτσα, Ολύμπου Πολιτεία Πύλη Ανάπτυξης, διότι μέσα σε αυτόν τον συνδυασμό και σε αυτό το ψηφοδέλτιο υπάρχουν εθελόντριες με τις οποίες στην δική μας ομάδα, όπως την γνωρίζετε, μαχόμαστε καθημερινά για να πάει η κοινωνία ένα βήμα μπροστά. Και έτσι λοιπόν δεν θα μπορούσα αυτούς τους ανθρώπους να τους αφήσω μόνους και να μην τους στηρίξω. Στο κομμάτι όμως του κεντρικού ψηφοδελτίου θα στηρίξω το συνδυασμό Ένας Δήμος για Όλους με υποψήφιο δήμαρχο Ελασσόνας τον Δημήτρη τον Καρανίκα, τον οποίο παρότι τον γνωρίζω ελάχιστα τους τελευταίους 4 μήνες, έχω να πω τα καλύτερα για έναν φοβερό άνθρωπο με φοβερούς συνεργάτες που έχουν δώσει τη δική τους παρακαταθήκη στην κοινωνία εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αλλά το κυριότερο για έναν άνθρωπο ριζοσπάστη πολιτικά και έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ιδιαίτερες ευαισθησίες που ταιριάζουν τα χνότα μας. Τέλος, θα ήθελα να πω ότι το βασικότερο είναι να μπορούμε να αξιολογήσουμε την πορεία του κάθε δημάρχου πάντα με αντικειμενικότητα, πέρα από τις προσωπικές προτιμήσεις. Έτσι λοιπόν για τον σημερινό δήμαρχο Ελασσόνας, τον Νίκο τον Ευαγγέλου, αυτό που έχω να πω είναι ότι πρόσφερε αυτό που μπορούσε σε μια δύσκολη οικονομική κατάσταση της προηγούμενης πενταετίας, όμως έργα όπως το ασανσέρ, ο Βοτανόκηπος, η Γαλακτοκομική Σχολή, το Φυσικό Αέριο, είναι έργα τα οποία θα μείνουν για τους πολίτες να τους εξυπηρετούν στη συνέχεια της διαβίωσής τους μέσα στον διευρυμένο Δήμο Ελασσόνας. Αν φτάσουμε στον δεύτερο γύρο με την απλή αναλογική, εκεί, αν ο Δημήτρης Καρανίκας είναι στον τελικό, θα τον στηρίξω και πάλι. Αν είναι ο Νίκος Γάτσας, θεωρώ ότι πρέπει να πάρει και εκείνος μια ευκαιρία για να διοικήσει τον Δήμο Ελασσόνας, όπως την πήρε και ο Νίκος Ευαγγέλου. Και επειδή πάντα η άποψή μου ήταν, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ότι αρκεί μια πενταετία για τον εκάστοτε δήμαρχο για να προσφέρει και να μπορεί να παραδώσει τη σκυτάλη στον επόμενο. Τέλος, αυτό που θα ήθελα να σας πω ως υστερόγραφο είναι ότι θα ήθελα τον Σεπτέμβριο, όταν θα δημιουργηθεί το καινούργιο Δημοτικό Συμβούλιο και θα προκύψουν οι νέοι Δημοτικοί Σύμβουλοι με τον Δήμαρχο είτε τον σημερινό, τον κύριο Ευαγγέλου, είτε κάποιον καινούριο
που είναι αυτή τη στιγμή και διεκδικεί τον Δήμο, να μπορέσει το Συμβούλιο αυτό να διέπεται από σοβαρότητα και ενότητα για να λυθούν τα προβλήματα της κοινωνίας. Θέλω να ευχηθώ σε όλους τους δημάρχους που κατεβαίνουν ως υποψήφοι για να διεκδικήσουν τον Δήμο Λασόνας, τον κύριο Ευαγγέλου, τον κύριο Καρανίκα, τον κύριο Γάτσα, τον κύριο Αβρανά και τον κύριο Σαχινίδη, καλή επιτυχία και η επόμενη μέρα να μας βρει ενωμένους, ώστε η Ελασσόνα να μπορέσει να έχει πρόοδο, ανάπτυξη και ευημερία. Σας ευχαριστώ πολύ. Κι αύριο λέω θα γίνουμε ακόμα πιο απλοί. Κι αύριο λέω θα γίνουμε ακόμα πιο απλοί. Θα βρούμε αυτά τα λόγια που παίρνουνε το ίδιο βάρος όλες τις καρδιές σ' όλα τα χείλη. Κι έτσι θα λέμε πια τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη. Αδερφέ μου που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα κι απλά. Κι αύριο λέω θα γίνουμε ακόμα πιο απλοί. Θα βρούμε αυτά τα λόγια που παίρνουν το ίδιο βάρος σ' όλες τις καρδιές, σ' όλα τα χείλη. Έτσι να λέμε πια τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη. Κι έτσι που να χαμογελάνε οι άλλοι και να λένε τέτοια ποίηματα σου φτιάχνουμε 100 την ώρα. Αυτό θέλουμε κι εμείς. Γιατί εμείς δεν τραγουδάμε για να ξεχωρίσουμε, αδελφέ μου, από τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε τον κόσμο. Δεν τραγουδάμε για να ξεχωρίσουμε, αδελφέ μου, από τον κόσμο.